Όχι, εδώ ήταν. Τα χέρια του σήκωσε, τι πρόβλημα θέλανε. Δεν έκανε τίποτα. Δεν ήταν σπασάρι, αφήστε το. Τέλος. Δεν ήταν, σου λέω εγώ, δεν ήταν, τέλος. Στεριό. Μπαμ. Έλα ρε μεγάλε. Φέρατε και τα γαμίσανε. Ήρθε εδώ το πρωί. Φέρατε και τα γαμίσανε όλα στο τόσο το κόσμο. Και 600 βρήκε τόσο το κόσμο. Όλα τα γαμίσανε τον κόσμο. Είχα πέντε δικηρίες. Πάρε ένα τηλέφωνο να φτιάχνω μας. Δεν ήξερα να σπίω. Έπεσε ξέρα τα μάτια. Απαράδεκτο αυτό το είναι. Ήρθα 10 δημιουργίες μα τώρα για Είσαι από την αρχή εδώ και τα είδατε όλα. Όλα τα έχετε δει, όλα και έχουν γραφεί.